Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω τη συλλογή μου. Έχουμε ως Top Master το 1, το 2, το 1, το 2, το 3, που είναι το 4 και ο αγαπημένος μου Top Master, το 5 Invisible, το 6, το 7 ο Mbappé, το 8 και το 9. Αυτή είναι η Top Master. Δεν έχουμε αυτήν την ομάδα, δεν την έχω ολοκληρώσει. Manchester City, Manchester United, Tottenham, Barcelona, Real Madrid, Paris, Bayern, Ολυμπιακός, Μίλαν, Juventus, αυτή είναι η Μίλαν, μπερδεύτηκα πριν, Άγιαξ. Και τώρα παιδιά είναι η top keeper, σαν εμένα δηλαδή, γιατί και εγώ ξέρετε ότι τερματοφύλακας παίζω. Εδώ πέρα είναι Game Changer, η Rising Stars, Giant. Και τώρα παιδιά, δείτε κάτι, ένας διπλός με top keeper, μια limited edition του PAOK, εδώ πέρα μια premium gold και μια limited edition, εδώ πέρα κάποιες limited edition και limited edition γύρω στο κέντρο Momentum Benzema. Βλέπεις Karim Benzema, X-ray είναι full Momentum, βλέπεις εδώ τι γράφει. Άλλες cards δεν έχω. Έχω και αυτές εδώ. Μισό. Έχω Karim Benzema και σε limited edition μεγάλη και Lewandowski σε μεγάλη. Έχω και πολλές άλλες. Τις έχασα. Τώρα κάπου έχω και Kylian Mbappé. Και αν έχεις και εσύ Top Master, αν έχεις και εσύ έστω μία από αυτές τις Top Master, κάνε like και subscribe για περισσότερα βίντεο. Και άμα δεν τις έχεις, κάνε, γιατί σήμερα είναι τα γενέθλιά μου. Ευχαριστώ πολύ όσους είδαν το βίντεο μέχρι το τέλος.